Αρχηγέ μου, τι έγινε? Τι γίνεται, τι κάνετε, Στάρα, τι έχουμε? Καλά, καλά, φίλε, εδώ. Τελευταία, τι γίνεται? Τι να γίνει, ουδέν σχόλιο που λένε. Τι να κάνεις? Τι να κάνεις? Δεν βλέπεις την κατάσταση. Τι να λέμε, τι να λέμε. Δύσκολες εποχές. Τι κάνετε, καλά? Καλά, τι έγινε? Τίποτα εδώ, τα παιδιά κάνουν ένα πιτάκι. Από το ψάπι είναι. Να βοηθήσουμε λίγο την κατάσταση. Τι να βοηθήσει? Μια συζήτηση. Τα κάνανε, δεν τα κάνανε. Εντάξει. Εσύ πήγες που θα πας πουθενά? Ακόμη είναι νωρίς. Νωρίς είναι ακόμη. Έχουμε ακόμη κάμπος καιρό. Ναι. Να δούμε τι να κάνουμε, γιατί οι νέοι θα τον πάρουν ή θα δούμε τώρα. Τι να, εντάξει, τώρα έτσι όπως είναι τα πράγματα, ξανά από την αρχή. Είναι ανοιχτά κάνα ποδητήριο να αλλάξω να... Θα άλλαξε σε εμάς. Είναι μέσα ανοιχτά. Ανοιχτά. Εντάξει. Ερχόμαστε κάθε Κυριακή μέσα στο γήπεδο για να επιβιώσουμε. Γνωρίζοντας ότι εάν η ομάδα μας πάει στις ερασιτεχνικές κατηγορίες, θα χαθούν όλα τα λεφτά μας. Δυστυχώς, οι νόμοι του κράτους λένε ότι εάν ξανανεύει η ομάδα μετά από χρόνια θα πρέπει να δώσει το 50% μόνο, δηλαδή το άλλο 50% των δουλευμένων μας θα έχει χαθεί. Για μας είναι η ζωή μας. Αν δεν παίξω μπάλα θα είμαι άρρωστος. Αυτό που έζησα πέρσι στην Ξάνθη ήταν λίγο περίεργο, γιατί μέχρι το Δεκέμβριο ενώ ήταν όλα καλά, ξαφνικά από εκεί και μετά σταμάτησαν να πληρώνει η ομάδα. Δεν ξέραμε τι θα γίνει. Το που τελείωσε το πρωτάθλημα όλα τα συμβόλαια λύθηκαν. Η ομάδα αυτή τη στιγμή δεν είναι ούτε καν στο τοπικό. Από το Δεκέμβριο και μετά, λόγω κάποιας δέσμευσης της περιουσίας του ιδιοκτήτη στην Αυστραλία, είχαν παγώσει όλα, είχαμε ρίξει κουρτίνα. Εγώ είχα και μια άσχημη στιγμή πέρσι, είχα σπάσει το πόδι μου. Η ομάδα δεν με κάλυπτε τίποτα γιατί δεν υπήρχαν έσοδα, δεν υπήρχαν τίποτα. Και εκτός από αυτό άρχισα να πληρώνω και από την τσέπη μου τα ενοίκια, τα οποία στέχασα στο συμβόλαιο. Δηλαδή σκεφτείτε ένα χρόνο να έχεις να πληρώσεις ενοίκιο, να έχεις να πληρώσεις ρεύμα, να έχεις να πληρώσεις τα πάντα όλα αυτά εδώ και να μην έχεις καθόλου έσοδα. Εμείς τώρα κάναμε προσφυγή. Δικαιωθήκαμε την προσφυγή, περιμένουμε να δούμε αν θα πάρουμε κάποιο ποσό από αυτό που μας αναλογεί από τα συμβόλαια που είχαμε. Μακάρι να πάνε όλα καλά και να διεκδικήσουμε τα λεφτά τα οποία τα έχουμε δουλέψει. Μεγάλη πληγή. Εγώ ήρθα την Ξάνθη και το 2015 που πήγαμε στον τελικό κυπέλλου με τον Ολυμπιακό. Από εκεί που ήταν όλα ρόδινα, 31 χρόνια αλφα εθνική, να φτάνει στα τοπικά, βασικά να εξαφανίζεται και εμείς να χάνουμε τα χρήματά μας. Εμένα προσωπικά είναι η πρώτη φορά που χάνω χρήματα σε ομάδα. Ο Πλατανιάς, ο Εργοτέλης τώρα είναι στα αεραστεχνικά, ο Πλατανιάς νομίζω ότι δεν είναι πουθενά. Η Καλονή. Έχω... Ναι, όπου πάω τους διαλύω. Ναι, είναι πραγματικά πολύ λυπηρό, γιατί δεν είναι μία που γίνεται αυτό. Το θέμα είναι αυτές οι ομάδες διαλύονται, πέφτουν στα τοπικά. Το θέμα είναι όμως ότι οι ποδοσφαιριστές και οι εργαζόμενοι που έχουμε συμβόλαιο και πληρωνόμαστε και ζούμε από αυτό, χάσαμε τα λεφτά μας και δεν είναι η πρώτη φορά. Φαντάσου τώρα μια καθημερινότητα 35 χρόνων, κάθε μέρα να κάνεις το ίδιο, ειδικά για τους ανθρώπους που ήταν εκεί, όπως ήταν ο Χούσης, ο φροντιστής, ο Γρηγόρης,
που όλη στη ζωή είναι η Ξάνθη. Να τους λένε δεν ξαναπάς στη δουλειά σου. Τελειώσαμε. Πόσο δύσκολο είναι. Άντε ο ποδοσφαιριστής θα πάει να πάρει τα χρήματά του από τη FIFA, θα βρει άλλη ομάδα. Ένας άνθρωπος όμως που ζει από αυτό. Όταν ένας άνθρωπος τον κοιτά στα μάτια και θεωρείς ότι σου λέει την αλήθεια και σου πει ότι ξέρεις τι, στις 15 του Γενάρη η ομάδα θα λάβει κάποια χρήματα, είτε αυτή λέει είτε κυβέρνηση, είτε ποσοστό του στοιχήματος, είτε δεν ξέρω κι εγώ. Λες, πώς έχουν περάσει 2-3 μήνες, γιατί να μην συνεχίσω, ξέρω εγώ. Κάνω αυτό που αγαπάω, με εγγυάται κάποιος ότι θα πληρωθώ, οκ. Και μετά το 15 γίνεται 30, τα 30 τον άλλο μήνα, μπαίνει σε ένα... Είναι λες και είναι εκπαιδευμένοι να κερδίσουν την εμπιστοσύνη σου και μετά να σε πηγαίνουν μήνα-μήνα, εβδομάδα από τη βδομάδα. Ξέρεις πόσες φορές ακούσαμε Πέμπτη, παιδιά, περιμένουμε οριστικό την Παρασκευή. Η Δευτέρα είναι η καταληκτική ημερομηνία και μετά από κάποια στιγμή το κάναμε και χαβαλέ, πλάκα. Οπότε λέγαμε μόνοι μας τη Δευτέρα, μάλλον θα είναι. Η επόμενη Τετάρτη, μάλλον θα είναι. Σαν τη δύο. Σαν τη δύο, ναι. Αλλά μέσα από το αστείο τώρα που λέμε τη υπόθεση, υπάρχει και το κομμάτι του εγωισμού, έτσι. Να ζήσει ο άλλος, να φάει, να δώσει το ενίκαιό του, να κινηθεί. Και σου ξαναλέω, ήρθαν παιδιά από μακριά, μετανάστες για δουλειά και δεν πήραν χρήματα. Ήρθαν παιδιά από την Αίγυπτο να παίξουν ποδόσφαιρο στο Ηράκλειο της Κρήτης και δεν πήραν χρήματα. Για τον εργοτέλ τώρα. Για τον εργοτέλ. Φαντάζομαι ότι συνέβαινε και σε άλλες ομάδες. Αυτό. Αλλά το ποδόσφαιρο στην Ελλάδα πλέον τέλος είναι επιχείρηση. Δεν υπάρχει. Χάνονται. Αυτό δεν είναι επιχείρηση. Επιχείρηση το λέει από την άποψη του επιχειρηματία. Δεν είναι χαζοί επιχειρηματίες, είναι έξυπνοι επιχειρηματίες. Αυτό θέλω να πω. Δηλαδή δεν έρχεται ο άλλος από την Αίγυπτο να επενδύσει χρήματα στο Ηράκλειο της Κρήτης χωρίς λόγο. Κάπου αποσκοπεί όλο αυτό. Φαντάζομαι τώρα, εγώ δεν είμαι ειδικός, αλλά φαντάζομαι ότι δεν έφυγε και ζημιωμένος. Σε αντίθεση με εσάς. Σε αντίθεση με εμάς. Αυτό θέλω να πω. Μαθήματα είναι αυτά για τη ζωή μας και προχωράμε. Ακριβά όμως. Ακριβά μαθήματα. Εννοείται. Για μας. Ελλάδα 2-0. Εδώ είμαστε. Εδώ σου. Στην ψηφιακή Ελλάδα. Κατά τα άλλα. Πώς είναι να είσαι στη μέση της σεζόν και να μην ξέρεις, να ξέρεις μάλλον ότι μέχρι το καλοκαίρι τουλάχιστον δεν έχεις να κάνεις τίποτα ως δουλειά. Αυτό πραγματικά είναι το χειρότερο απ' όλα. Γιατί αν αυτό είχε συμβεί 2 μήνες πριν, 1 μήνα πριν, θα είχαμε τη δυνατότητα να πάμε σε άλλη ομάδα και να μην χάσουμε μισή σεζόν. Που στο επάγγελμά μας μισή σεζόν μπορεί να είναι καταστροφική μια καριέρα και κατ' επέκταση για μια οικογένεια. Πόσο σου κοστίζει να προσπαθήσεις λοιπόν να κρατηθείς σε φόρμα χωρίς να πληρώνεις? Εδώ είναι και το πιο μεγάλο σημείο της όλης κατάστασης. Αν θέλεις να λέγεις επαγγελματίας ή αν θες απλά να κάνεις το χόμπι σου. Εγώ θέλω να λέγομαι επαγγελματίας ή δίνω τα πάντα σε αυτό. Οκ, υπάρχουν τα μέσα, παραδείγματος χάρη δικηγόροι, συμβόλαια. Δεν σε πληρώνει η ομάδα σου, μπορεί να διεκδικήσεις τα ποσά και να προχωρήσεις. Το FIFA Fund είναι μια συμφωνία της FIFA με τη FIFPro. Σκοπός του ταμείου αυτού ήταν να αποζημιώσει ποδοσφαιριστές όπου οι ομάδες τους δεν τους πλήρωσαν είτε γιατί εξαφανίστηκαν, να το πω έτσι λίγο απλά, χρεοκόπησαν, μπήκαν σε καθεστώς εκαθάρισης. Στην ουσία μοιραστήκανε 16 εκατομμύρια σε 4 φάσεις. Εμείς σαν ΨΑΠ είχαμε την πρωτοπορία και στις αιτήσεις που κάναμε και στα χρήματα που λάβαμε για τους ποδοσφαιριστές. Πρέπει να κάναμε στις 4 φάσεις αυτές
γύρω στις 500 αιτήσεις. Είμαστε οι πρώτοι στον κόσμο σε φέση, αλλά εκτός από αυτό θα ήθελα εδώ λίγο να επισημάνω και τη δουλειά που έγινε από το Σύνδεσμο, γιατί και άλλες χώρες είναι πολύ δυνατές σε φέση, αλλά οι αντίστοιχοι σύνδεσμοι δεν κάνανε. Οπότε θεωρώ ότι κάναν πολύ καλή δουλειά και το έχουν αναγνωρίσει οι ποδοσφαιριστές. Φανταστείτε ότι για να βγει μια χρονιά χρειάζεσαι όλα αυτά τα πράγματα. Είτε είναι φυσικοθεραπεία, είτε γυμναστήριο, είτε ατομικές. Είναι πράγματα τα οποία ένας επαγγελματίας αθλητής και πόσο μάλλον ποδοσφαιριστής πρέπει να έχει σε καθημερινή βάση. Να προσέχει τη διατροφή του. Όλα αυτά, αν δεν υπάρχουν οικονομικοί πόροι, είναι πολύ δύσκολο. Πριν 2-3 χρόνια περάσαμε μέσω των κανονισμών της ΕΠΟ υποχρεωτική ασφάλιση, όπου διασφαλίζει τα χρήματα των ποδοσφαιριστών σε περίπτωση χειρουργείων. Με λίγα λόγια, αν ένας ποδοσφαιριστής δεν του πληρώσει ασφάλεια η ομάδα ένα χειρουργείο, μπορεί να το πληρώσει ο ίδιος και να κάνει προσφυγή για αυτά τα χρήματα. Και δεύτερον, όσον αφορά τα προστατευόμενα μέλη, το λιγότερο που μπορούμε να κάνουμε είναι να καλύψουμε όλες τις γένες μελών μας της Super League 2 και δίνουμε εκεί ένα συμβολικό ποσό για να βοηθήσουμε όσο μπορούμε. Φυσικά και δεν μπορείς να κάνεις τον προγραμματισμό σου. Σε αυτή την κατηγορία οι ομάδες δεν παίρνουν λεφτά. Θα πάρουν τώρα την χορηγία από το στοίχημα, δεν την πάρουν, δεν ξέρει κανένας. Προγραμματισμό πώς να κάνεις? Εμένα προσωπικά το πιο δύσκολο είναι να μην αμείβομαι, να προσπαθώ να συντηρούμε από άλλες πηγές. Ζητάνε δανεικά, βιώνουν συνθήκες εξευτελιστικές, δηλαδή τώρα μεταξύ συζητήσεων των ποδοσφαιριστών με συναδέλφους μου, δηλαδή μπορεί να έχουμε πει τα απίστευτα πράγματα για συνθήκες διαβίωσης, για το ότι φεύγουν από την πόλη τους και πάνε σε κάποιες ομάδες που τους προτείνουν κάποια συμβόλαια τα οποία δεν τηρούνται, ενίκια που υποτίθεται θα τα πληρώνει η ομάδα και δεν πληρώνονται ποτέ. Υπάρχει αντιμετώπιση, σαν ζώα τους αντιμετωπίζουν και δεν μπορούν να κάνουν τίποτα γι' αυτό, δυστυχώς. Γιατί αν μιλήσουν, μπορεί και η καριέρα τους να τελειώσει. Τα παιδιά και ειδικά σε αυτές τις κατηγορίες δυσκολεύονται πάρα πολύ στην καθημερινότητά τους, όχι στο να έρθουν να κάνουν προπόνηση, στο να ζήσουν, στο να φάνε, στο να βγουν έξω να πιούν ένα καφέ, να μιλήσουν. Δεν έχουν λεφτά π.χ. για καφέ πολλές φορές. Αυτό που έχω δει εγώ και έχω ζήσει είναι οι ποδοσφαιριστές να μαζεύονται σε ένα σπίτι, 6, 7, 10 άτομα και να λέει ο καθένας και να φέρνει μάλλον ό,τι έχει στο σπίτι του, έτσι ώστε να κάνουμε ένα τραπέζι και να φάμε όλοι μαζί ένα νορμάλ φαγητό και να προσπαθήσουμε ο ένας με τον άλλον να αλληλοβοηθηθούμε. Μέναμε 3-3 σε ένα δωμάτιο ξενοδοχείου. Το φαγητό ήταν λιγοστό, πολλές φορές δεν έφτανε για όλους τους ποδοσφαιριστές. Μου έτυχε σε μια ομάδα να πηγαίνουμε σε ένα εστιατόριο που τρώγαμε όλοι μαζί και να μας λένε ότι πλέον από τους 25 παίχτες μπορούν να τρώνε 17 και στην ουσία να γίνεται μάχη για το ποιος θα προλάβει ένα πιάτο φαγητό. Δεν είχα κυριολεκτικά να φάω. Αναγκαζόμουν και δανειζόμουν χρήματα, όπως και οι περισσότεροι πιστεύω που είναι έτσι, είτε από τους γονείς μου, ακόμα και από την κοπέλα μου. Πριν που ήμουν στον Απόλλω Λάρισσας, ήταν μια περίοδο που αναγκαστικά έδινα και εγώ φαγητό στα παιδιά γιατί δεν είχαν να φάνε. Ένα φαγητό από το συσίτιο για τους ποδοσφαιριστές στο γήπεδο, για τα παιδιά που είναι ιδίως τους ξένους. Εντάξει, το φαγητό ήταν καλό από τη μία, αλλά από την άλλη κάθεται κάπως. Δηλαδή είσαι επαγγελματίας ποδοσφαιριστής στη Super League 2 και παίρνεις φαγητό τώρα από συσίτιο. Εντάξει, από τη μία λες είναι καλό αυτά, αλλά από την άλλη πώς φωτογραφίζεται αυτό? Η κίνηση που έκανε ο ΨΑΠ, που μας έδωσε κάποια γεύματα σε ένα εστιατόριο να μπορέσουμε να πάμε να φάμε, μας βοήθησε πάρα πολύ και ειδικά τα παιδιά στην καθημερινότητά τους. Δηλαδή, μιλάμε για την κανονικότητα ενός ανθρώπου, όχι μόνο του ποδοσφαιριστή. Που αυτό δεν υπάρχει σε εμάς. Έχουμε φτάσει σε σημείο να λέμε τα απλά πολυτέλεια.
Σκέψου λίγο το λόγο. Γιατί πολλά χρόνια δεν είχαμε τα απλά. Και κάθε χρόνο χάνουμε ακόμα περισσότερα. Απορώ, πραγματικά απορώ, πώς παιδιά τα οποία παίζουν χρόνια σε αυτήν την κατηγορία, πώς μπορούν και επιβιώνουν, πώς μπορούν και κάνουν αυτό που αγαπάνε. Δεν ξέρω, εγώ αν ήμουν στη θέση τους, ίσως θα είχα ακολουθήσει κάτι άλλο. Πολλά παιδιά, συνομιλικοί μου, φίλοι μου, μιλάμε και ασχολούνται με κάτι άλλο τώρα. Ας πούμε, μίλησα με ένα παιδί, παραδείγματος χάρη, χθες και μου είπε ότι πλέον έχει δουλεύει στο Coffee Island. Εντάξει, δεν είναι τροπή του, λέω, φίλε, γιατί εντάξει, μπορεί εσύ κάποια στιγμή να παίρνεις περισσότερα λεφτά από ό,τι παίρνω εγώ θεωρητικά το μήνα. Ο ένας πηγαίνει, βάζει τέντες, δεν χρειάζεται να λέμε ονόματα. Ο άλλος δουλεύει στον πατέρα του την επιχείρηση. Άλλα παιδιά καταφεύγουν στο να γίνουν σερβιτόροι. Ένα παιδί, θυμάμαι, του Ηρωδότου πάλι, που έγινε φορτηγατζής. Εντάξει, ακούγονται απίστευτα, αλλά είναι ελληνική πραγματικότητα. Τίποτα δεν μας προκαλεί εντύπωση πλέον. Μαρτσάκης, επιχειρηματίας, έχει το καλύτερο προπολείο στην Χανιά. Κουτσάκης, φιλόλογος. Διδάκτορ. Φιλόλογος διδάκτορ. Καλογεράκης, πατέρας οικογενειάρχης. Και τα μισά Χανιά, σοβαρός οικογενειάρχης. Σωτήρης Και όπου πάει τον Γερνάνε. Ανήλικος ακόμα. Με τρομερή ταβέρνα. Ανιματέρ. Τερατέρ, ανιματέρ. Μπάτζιος. Έχει μια χαρά είναι ο Μπάτζιος, έχει κάνει την καλή. Έχει κάνει την καλή. Στο αποκορύφωμα Αποστόλη εδώ. Όλοι, εντάξει. Φροντιστής, κυπουρός. Κυπουρός, φροντιστής, ακριβώς. Με όλα μέσα. Νομίζω ότι ειδικά και στην Ελλάδα, όταν πεις ότι είμαι επαγγελματίας ποδοσφαιριστής, όταν σε ρωτάνε με τι ασχολείσαι, η επόμενη ερώτηση που ακολουθεί είναι και τι άλλο κάνεις. Γεια σας. Πες και εσύ, Άννη. Γεια σας. Χαίρετε. Γεια σας. Πες και εσύ, Άννη. Γεια σας. Κάτσε λίγο εδώ να πάει η μπαμπά στο δωματιάκι και έρχεται. Πρώτα η δουλειά και μετά το ποδόσφαιρο. Δυστυχώς που το λέω, αλλά οι ποδοσφαιριστές σε αυτή την κατηγορία είναι σε αυτό το μοτίβο πλέον. Έπαιζα βάλα στον Αγροτικό Αστέρα, σε ένα σωματείο πολύ οργανωμένο, έπαιρνες για την κατηγορία τα λεφτά σου στην ώρα, αλλά δεν έμεναν λεφτά. Και λέω, Κώστα, τώρα που είσαι 32, τώρα έγινα 38, κάτι πρέπει να κάνεις, ώστε, γιατί βλέπω σιγά σιγά το ποδόσφαιρο, ειδικά σε πιο χαμηλό επίπεδο, δεν αξίζει. Και έτσι ασχολήθηκα με το μαγαζί. Γιάννη, έχουμε καμία κράτηση? Σήμερα όχι, αύριο έχουμε δύο. Okay. Ήταν ένα παιδί από τη Βραζιλία που το φέραμε εδώ. Ο μάνατζερ του τον παράτησε στην ουσία. Τον πέταξαν έξω από το ξενοδοχείο. Στην ουσία τον κλείδωσαν και τα πράγματα στο ξενοδοχείο γιατί δεν είχαν πληρώσει το ξενοδοχείο και τον κράτησαν τα πράγματα. Και αναγκαστικά τον πήγαμε εμείς σε ένα δικό μας σπίτι και για τουλάχιστον 6 μήνες τον τάιζα εγώ εδώ πέρα. Δηλαδή ήταν κρίμα που το λέω, αλλά δυστυχώς. Τα παιδιά που ξεκινάνε τώρα, για μένα πρέπει να φύγουν αυτή τη στιγμή από αυτή την κατηγορία ή στην πιο χαμηλή. Και αυτή η κατηγορία θα έπρεπε, Super League 2 μιλάμε, να είναι το ντεπόζιτο για την Α Εθνική, για τη Super League 1. Υπάρχουν πραγματικά ποδοσφαιριστές στη Β Εθνική που θα μπορούσαν να πρωταγωνιστήσουν στην Α. Όμως οι δυσκολίες δεν σε αφήνουν να βγάλεις τον καλύτερο σου εαυτό. Είναι διαφορετικό ένας παίχτης με 100.000 συμβόλαιο να παίξει ποδόσφαιρο και είναι διαφορετικό ένας με 10.000 και να μην τα παίρνει κιόλας. Το καταλαβαίνετε. Εγώ το έχω πραγματικά απορία κάποια παιδιά σε κάποιες ομάδες πώς μπορεί να παίζουν μόνο ποδόσφαιρο ή πώς με όλα αυτά που ζουνε και έχω δει και εγώ να ζουνε κάποια παιδιά, πώς λένε ότι την επόμενη χρονιά θα συνεχίσω να παίζω ποδόσφαιρο και να προσπαθώ για αυτό το πράγμα. Δηλαδή, έχω πιάσει πολλές φορές τον εαυτό μου να λέω ότι αν ποτέ ζούσα μία χρονιά σαν
κάποιες χρονιές που ζουν κάποια παιδιά, δεν ξέρω αν την επόμενη χρονιά θα ήθελα να συνεχίσω να το κάνω. Το καλοκαίρι ήμουνα σε μεγάλο δίλημμα, να σου πω την αλήθεια. Και είπα ότι θα ρίξω μια τελευταία ταριά και αν βγει, βγήκε. Μέχρι στιγμής μου βγαίνει. Αν έβλεπα ότι γινόταν κάτι αντίστοιχο με τα προηγούμενα χρόνια, δεν θα συνέχιζα το καλοκαίρι. Το ποδόσφαιρο δεν είναι μόνο η κορυφή. Άμα δεν ξεκινήσεις να χτίσεις το υπόβαθρο από τις παρακάτω κατηγορίες, πώς θα βγουν νέα παιδιά να επανδρώσουν τις άλλες ομάδες, τις μεγάλες ομάδες, στην εθνική ομάδα, δεν μπορώ να το αντιληφθώ αυτό. Κοιτάνε μόνο την κορυφή του παγόβουνου και όλα τα υπόλοιπα από κάτω είναι σαν να μην υπάρχουν. Και είναι κρίμα και για τα νέα παιδιά. Εμείς είμαστε σε μια ηλικία συγκεκριμένη, δεν έχουμε πολλά χρόνια μπροστά μας. Αλλά είναι κρίμα για τα νέα παιδιά που έχουν όνειρα να ζήσουν σε ένα τέτοιο περιβάλλον. Τι τους λες? Να μην ασχοληθούν με το ποδόσφαιρο. Ξεκάθαρα. Στην Ελλάδα μπορεί να ακούγεται σκληρό, μπορεί να είναι τετριμένο, να έχει ξαναυποθεί, αλλά να μην ασχοληθούν με το ποδόσφαιρο. Ειλικρινά, είναι άσχημο αυτό που το λέω εγώ που ζω στο ποδόσφαιρο, αλλά δεν μπορείς να βιοποριστείς σε αυτή την κατηγορία. Δεν μπορείς. Αν τα παιδιά δεν έχουν το ταλέντο και την τύχη, γιατί χρειάζεται και τύχη, να παίξουν αλφα-εθνική, να μην ασχοληθούν με το ποδόσφαιρο. Σε αυτά τα νέα παιδιά λέω ό,τι λέω και στον εαυτό μου. Να κοιτάξουν πρώτα τις σπουδές τους, κάτι που δεν έκανα εγώ, με το όραμα να προχωρήσω στο ποδόσφαιρο. Η εκπαίδευση είναι πολύ βασικό πράγμα, ώστε να σε οδηγήσει και σε ασφαλείς επιλογές. Όταν είσαι εκπαιδευμένος, όταν είσαι μορφωμένος, αλλιώς οραματίζεσαι και το ποδόσφαιρο την επόμενη μέρα. Η αλήθεια είναι ότι επειδή το αγαπάω πάρα πολύ το άθλημα, προσπαθώ κάθε μέρα να δίνω δύναμη στον εαυτό μου να συνεχίσει. Το όπλο είναι η υποστήριξη και από την οικογένεια και από τους συμπαίχτες. Γενικά να είναι σε ένα περιβάλλον που να νιώθει ωραία τουλάχιστον σε άλλα κομμάτια της ζωής του. Γιατί σκεφτείτε, αν δεν πληρώνεσαι, δεν είσαι καλά στη ζωή σου, στο προσωπικό επίπεδο, είναι πολύ δύσκολο να τα απεξέλθεις. Τουλάχιστον στους άλλους τομείς να είναι καλά, να έχουν αυτή τη στήριξη που την απαιτούμενη. Η γυναίκα μου, αφού δεν με έχει κρεμάσει ακόμα, είμαστε σε καλό δρόμο. Και ακόμα και τώρα με το γάμο και τη βάφτιση της κόρης μας, είμαστε ένα κλικ από το να τα ακυρώσουμε. Οπότε, αν γλιτώσω την κρεμάλα, θα είμαι πολύ καλά. Δεν βρήκε ρε! Ξεκινάμε, πάμε προπόνηση. Εκεί μαζί με όλα τα παιδιά μαζευόμαστε. Είναι, πιστεύω, το καλύτερο πράγμα και πιστεύω είναι κάτι που μετά ο ποδοσφαιριστής δεν μπορεί να ζήσει χωρίς αυτό. Που μαζεύονται όλοι στα ποδητήρια, η πλάκα που κάνουν, συζητάνε τα προβλήματά τους. Χαμογέλα ρε, πάει με τα δόντια και με την μπλούζα. Με τα δόντια και με την μπλούζα. Πεφταράς, δεν ακούω κανένα, δεν με ενδιαφέρει τι λέω Μάης ο Βουγγελάτος. Αυτό. Έχει ένα πρόβλημα σοβαρό. Δεν ξέρει μπάλα. Τον Έλληνα εδώ, τον Αντώνη. Ελληνάρα εσύ. Τα σπασμένα μας κομμάτια της εμπειρίας. Πάμε! Οι ποδοσφαιριστές γενικά είμαστε τυχεροί γιατί αυτό που αγαπούσαμε, αυτό που αγαπάμε, το έχουμε κάνει επάγγελμα. Έτσι λοιπόν αυτό είναι που και η αγάπη για το ποδόσφαιρο, η οποία είναι αυτό που μας κάνει να ξεχνάμε το οτιδήποτε μέσα στον αγωνιστικό χώρο και να προσπαθούμε να δώσουμε το 100%. Έτσι λοιπόν θεωρώ ότι απλά ο κάθε ποδοσφαιριστής, το κάθε παιδί, ό,τι προβλήματα και να έχει, όση πίεση και να δέχεται, μπαίνει μέσα και κάνει αυτό που ξέρει καλύτερα να κάνει, να παίζει ποδόσφαιρο. Για μένα δεν είναι η λύση να το παρατήσει. Όσο δύσκολο και αν βιώνει αυτή την κατάσταση, θεωρώ ότι θα είναι προσωρινή, πάντα υπάρχει το καλύτερο. Πάντα θα υπάρξει μια καλύτερη ομάδα να βρεθεί και να φτιάξει αυτό που έχει χάσει εκείνη τη στιγμή και σε οικονομικό επίπεδο και σε ποδοσφαιρικό επίπεδο. Όσο δύσκολο ήταν είναι, πρέπει να το παλέψουν